Το εινοποιείο Οδρύσσες βρίσκεται στην καρδιά της Θράκης, στο κέντρο του νομού Εύρου, στο χωριό Κορνοφολιά, σε μικρή απόσταση από το κέντρο της ηροτροφίας της χώρας, το Σουφλί. Εκεί απλώνονται και οι αμπελώνες μας, σε χαμηλούς λόφους στις παρυφές της θρακικής οροσειράς της Ροδόπης, σε περιοχές με ξεχωριστά εδαφοκλιματικά χαρακτηριστικά που προσδίδουν μοναδική ταυτότητα στα κρασιά μας. Η σχέση της οικογένειας με το αμπέλι χάνεται στο παρελθόν, καθώς η τέχνη και η αγάπη για την αμπελουργία και την εινοποίηση μεταδίδονται από γενιά σε γενιά. Σήμερα τη σκητάλη κρατούν τα αδέλφια Δημήτρης και Θεοδώρα Ράπτη. Η Θεοδώρα έχει την ευθύνη της παραγωγής, ενώ ο Δημήτρης βρίσκεται κυριολεκτικά παντού, από το αμπέλι έως τη φιάλη. Οι πρώτες φυτεύσεις περιλαμβάνουν τις διεθνείς ποικιλίες Καμπερνέ Σοβινιόν, Μερλό και Σιράχ, από τις οποίες παράγονται μονοποικιλιακοί είτε σε ανάμειξη μεταξύ τους ίνου. Το 2009 ακολούθησε η φύτευση περίπου 50 στρεμμάτων, με την τοπική ποικιλία Μαυρούδι Θράκης. Σήμερα η συνολική έκταση των αμπελώνων ανέρχεται σε περίπου 120 στρέμματα. Το 2022 φυτεύτηκαν επιπλέον 40 στρέμματα με τις ποικιλίες Μαυρούδι, Ασύρτικο, Σοβινιόν Μπλάνκ, Σιράχ, Μερλό, καθώς και την τοπική ποικιλία Παμίτη. Ζούμε στην κυριολεξία με τα αμπέλια και όλες οι εποχές περνούν μέσα από τις φάσεις ανάπτυξης του αμπελιού και των διαδικασιών μετατροπής του σταφυλιού σε κρασί.